Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί υποψήφοι, στις επόμενες εκλογές, όποτε αυτές και αν γίνουν, το πολιτικό προσωπικό θα κριθεί αυστηρά από τους ψηφοφόρους. Είναι εκοφαντική η πλήρης κατάρρευση της εμπιστοσύνης των πολιτών σε θεσμούς και φορείς. Η τυφλή πίστη προς τα κόμματα έχει εκλείψει και οι περισσότεροι κλασικοί δείκτες, όπως θρησκεία, κοινωνική τάξη, τόπος κατοικίας, θεωρούνται αναξιόπιστοι, δίνοντας τη θέση τους σε νέες κυρίαρχες αξίες όπως η ειλικρίνεια, υπευθυνότητα, διαφάνεια. Οι πολίτες ψηφοφόροι βίωσαν μια μεγάλη περίοδο έλλειψης ορθολογισμού, πελατειακών σχέσεων με την πολιτική εξουσία και επικοινωνιακά τερτύπια με ισχυρές δόσεις λαϊκισμού και ανευθυνότητας από πολιτικούς και ειδικούς της επικοινωνίας. Υπό τα σημερινά δεδομένα, οι εκλογές θα διεξαχθούν μέσα σε ένα συνεχώς μεταβαλλόμενο πολιτικό περιβάλλον με αστάθεια, γενικευμένο κλίμα απόρριψης, φαινόμενα ακραίου χουλιγανισμού και αποθέωση του αντισυστημικού. Οι επόμενες εκλογές, όποτε αυτές γίνουν, εθνικές και αυτοδιοικητικές, θα είναι ένα μεγάλο στοίχημα για το πολιτικό μας σύστημα. Στη νέα εποχή του μνημονίου, ο κάθε υποψήφιος καλείται να αντιμετωπίσει νέες συνθήκες και αντικσότητες, για τις οποίες χρειάζεται σωστή στρατηγική και τους κατάλληλους χειρισμούς και ελιγμούς τακτικής. Πώς όμως θα κινηθεί ένας υποψήφιος στις εθνικές ή αυτοδιοικητικές εκλογές, με ποια επικοινωνιακή στρατηγική? Η επιστήμη της πολιτικής επικοινωνίας υπήρξε διαχρονικά παρεξηγημένη. Υπό την έννοια ότι προσπάθησαν να ποινικοποιηθούν πολλοί ερασιτέχνες χωρίς την απαραίτητη ακαδημαϊκή παιδεία και με μοναδικό όχημα τις γνωριμίες με τους πολιτικούς, τους οποίους συνεπικουρούσαν. Απέναντι στην παραπάνω στρέβλωση της πολιτικής επικοινωνίας υπάρχει ο αντίλογος επαγγελματικών προσπαθειών μετρημένων στα δάχτυλα του ενός χεριού επαγγελματιών της πολιτικής επικοινωνίας που την υπηρετούν με αποδείξεις. Μια ακόμη απόδειξη είναι το 4ο βιβλίο, Οδηγός πολιτικής επικοινωνίας, με τον τίτλο «Εκλογές ίσον πόλεμος». Ένας επίκαιρος και χρήσιμος οδηγός πολιτικής μάχης εν ώψη των αυτοδιοικητικών εκλογών του Μαΐου του 2014 και των πιθανών βουλευτικών εκλογών που θα ακολουθήσουν, αν φυσικά δεν προηγηθούν. Στις 160 σελίδες του βιβλίου θα διαβάσετε νικηφόρες στρατηγικές για επιτυχημένες επικοινωνιακές καμπάνιες βασισμένες στην τέχνη του Κινέζου στρατηλάτη Σουν Τσου. Το «Εκλογές ίσον πόλεμος» δεν αποτελεί απλά το σημείο θεωρητικής συνάντησης ενός έμπειρου Έλληνα επικοινωνιολόγου που εδώ και 20 χρόνια σχεδιάζει και υλοποιεί πετυχημένες επικοινωνιακές καμπάνιες με έναν Κινέζο στρατηλάτη που δίδασκε 2.500 χρόνια πριν το σίγουρο του δρόμο για να νικήσεις τον αντίπαλό σου, αλλά αποτελεί ένα ισχυρό εφόδιο για κάθε υποψήφιο σχετικά με το πώς μπορεί να σταθεί, να επιβιώσει, αλλά και να επικρατήσει στο ένα και πιο αυξανόμενο ανταγωνιστικό τοπίο, όπως διαμορφώνεται σε κάθε εκλογική αναμέτρηση τελευταία, είτε μιλάμε για εθνικές, είτε για αυτοδιοικητικές εκλογές. Ειδικά για τους νέους υποψηφίους είναι ένα χρήσιμο εργαλείο που θα τους βοηθήσει με σοβαρότητα και μεθοδικότητα να περάσουν όλους τους εκλογικούς σκοπέλους, αποφεύγοντας ακόμη και άγνωστα παγόβουνα, φιλοδοξώντας παράλληλα να οδηγήσουν νικηφόρα το καράβι τους σε ασφαλές λιμάνι. Το νέο βιβλίο, Οδηγός πολιτικής μάχης, Εκλογές ίσον πόλεμος, προσφέρει αναρρύθμιτα μυστικά και συμβουλές πάνω σε θέματα στρατηγικής και επικοινωνίας, απαραίτητα για κάθε εκλογικό συνδυασμό ή μεμονωμένο υποψήφιο. Επειδή κάθε κίνηση ενός πολιτικού πρέπει να έχει και στρατηγική, εκλογές ίσον πόλεμος. Ένας οδηγός πολιτικής επικοινωνίας που δεν πρέπει να λείπει από το οπλοστάσιο κάθε υποψήφιο.